φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε μια τέλεια, μια καταπληκτική, μια πεντανόστιμη, εύκολη και γρήγορη πρασόπιτα. Μέσα σε 30 λεπτά θα είναι έτοιμη, ώστε να μπορέσουμε να την ψήσουμε και μετά να την απολαύσουμε. Για μια τέλεια, εξαιρετική και νόστιμη πρασόπιτα για αρχάριους χρειαζόμαστε 1,5 κιλό σπανάκι, όπου πρώτα το έχουμε καθαρίσει, το έχουμε πλύνει, το έχουμε κόψει και το έχουμε αφήσει να στεγνώσει όλη τη νύχτα. Ανάτρεξε στο κανάλι μου και δείτε το βίντεο. 6 μέτρια πράσα. 600 με 700 γραμμάρια χωριάτικο τυρί. Φυσικά μπορείτε να αγοράσετε και από τυροκομεία της περιοχής σας χωριάτικο τυρί. Εάν δεν βρείτε αυτό το τυρί, μπορείτε να το αντικαταστήσετε πάρα πολύ εύκολα με 500 γραμμάρια σκληρή φέτα. Προσέξτε όμως το αλάτι, δεν θέλουμε να κάνετε την πίτα μας αλμυρή. Ένα ματσάκι άνηθο, 2 ολόκληρα αυγά. Σε περίπτωση που το τυρί σας δεν είναι πάρα πολύ αλμυρό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. 450 γραμμάρια φύλλο κρούστας. Θα ήταν πολύ καλύτερα να το αντικαταστήσουμε με ένα χειροποίητο φύλλο. Ανάτρεξε στο κανάλι μου και δείτε το βίντεο. Φυσικά μου ζητήσατε να τη φτιάξουμε με φύλλο κρούστας. Για όλους εσάς που δεν ξέρετε να ανοίγετε φύλλο, και εγώ σας τη φτιάχνω για να την απολαύσετε. Αυτή τη τέλεια, καταπληκτική, εξαιρετική και πεντανόστιμη πρασόπιτα. Μέχρι να καθαρίσουμε τα πράσα μας και να τα κόψουμε, ήδη έχουμε βάλει μια κατσαρόλα με νερό να βράσει, γιατί θέλουμε να ζεματίσουμε τα πράσα μας. Θα κόψουμε από την πάνω μεριά, αυτό, τη ρίζα δηλαδή. Από την πάνω μεριά θα κόψουμε μέχρι εδώ, αυτό το πράσινο εδώ θα το χρησιμοποιήσουμε. Θα κόψουμε λίγο και θα βγάλουμε την πρώτη φλίδα, έτσι. Θα κόψουμε στη μέση το πράσο μας και θα αρχίζουμε να το κόβουμε. Βλέπετε, μισό εκατοστό. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα καθαρίσουμε και θα κόψουμε όλα τα πράσα μας. Ξεπλύναμε το πράσο μας και τώρα είμαστε έτοιμοι να το προσθέσουμε στο νερό που βράζει, γιατί θέλουμε να το ζεματίσουμε. Για ποιο λόγο ζεματίζω το πράσο? Ο λόγος είναι ο εξής. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα είναι βαρύ και δεν θα είναι δυσκολοχώνευτο. Όταν πάρει 1-2 βράσεις, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να το αφαιρέσουμε από το νερό. Βλέπετε, αρχίζει να βράζει. Φουσκώνει προς τα πάνω το πράσο. Οπότε εμείς το βυθίζουμε προς τα μέσα. Ανακατεύουμε κιόλας λίγο. Μετά από 4 λεπτά απενεργοποιούμε τη φωτιά. Είμαστε έτοιμοι. Αφαιρούμε το πράσο μέσα από το νερό. Θα σουρώσουμε. Πώς θα κάνω το πράσο μου ακόμα πιο γλυκό και ακόμα πιο νόστιμο από ό,τι είναι? Μέσα σε μια μεγάλη και ευρύχωρη κατσαρόλα θα προσθέσω μισή κούπα ελαιόλαδο, 100 γραμμάρια. Θα το αφήσω να ζεσταθεί. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε μέσα το πράσο. Σοτάρω ήδη 2 λεπτά. Και βλέπω ότι στο πάτο της κατσαρόλας αρχίζει σιγά σιγά να κολλάει το πράσο μου. Αυτό σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Έχει γλυκάνει, έχει γίνει μέλι, βλέπετε, δεν έχει καεί, είναι πράσινο. Αυτό θέλω. Οπότε απενεργοποιώ τη φωτιά. Μέσα σε μια μεγάλη και ευρύχωρη λεκάνη θα προσθέσω μέσα το πράσο. Θα το ανοίξω γιατί θέλω να κρυώσει. Θα προσθέσω μέσα το άνηθο και το τυρί. Θα τα ανακατέψω. Με αυτόν τον τρόπο θα παγώσει πολύ πιο εύκολα, γιατί το τυρί και το άνηθο είναι παγωμένα. Μέσα στο πράσο μου είχα μισή κούπα ελαιόλαδο.
Οπότε εδώ θα προσθέσω ακόμα μισή κούπα ελαιόλαδο, όπου είναι 100 γραμμάρια. Θα προσθέσω μέσα όλο το σπανάκι και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Να πάει παντού το πράσο, το άνηθο αλλά και το τυρί μου. Προσέξτε, δεν θέλω να πιάσετε το σπανάκι και να το λιώσετε έτσι, θέλω να ανακατεύετε απαλά. Έτσι κι αλλιώς το σπανάκι θα λιώσει μόνο του όταν θα ψηθεί. Τώρα μπορείτε, εάν θέλετε, να δοκιμάσετε για να δείτε εάν χρειάζεται επιπλέον αλάτι συνταγή σας. Θα πάρετε λίγο τυράκι και λίγο σπανάκι και δοκιμάστε. Τώρα θα προσθέσω αλάτι και πιπέρι μέσα στα 2 μου αυγά. Προσθέστε να πάει παντού και ανακατέψτε καλά. Η γέμισή μου είναι έτοιμη. Τώρα το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να στρώσω τα φύλλα μέσα στο ταψί και να προσθέσω τη γέμιση. Δεν έχω να κάνω τίποτα. Στο μεγάλο ταψί της κουζίνας θα προσθέσω από την κάτω τη μεριά λίγο ελαιόλαδο. Και θα κολλήσω από την πάνω μεριά ένα χαρτί ψησίματος. Θα προσθέσω από κάτω λίγο ελαιόλαδο, όχι πάρα πολύ, τόσο. Άλλωστε έχουμε και το χαρτί ψησίματος, δεν πρόκειται να κολλήσει. Και θα στρώσουμε έτσι σουρωτό το πρώτο μας φύλλο. Λίγο ελαιόλαδο πάλι. Στην ουσία ρίχνουμε 2 κουταλιές της σούπας κάθε φορά, όχι περισσότερο. Κοιτάξτε τι κάνω. Εκεί. Θέλω το μισό φύλλο έξω και το άλλο μισό μέσα. 1 κουταλιά της σούπας στο μισό. Και ξανά το ίδιο στο άλλο φύλλο. Εδώ. Έτσι. Δεν μας πειράζει αν σκίζει, μην στεναχωριέστε καθόλου. Και ακόμα ένα φύλλο και προσθέτουμε τη γέμιση. Μπορεί να σας φαίνεται πάρα πολύ η γέμιση, αλλά δεν είναι. Θα δείτε στην πραγματικότητα όταν θα ψηθεί ότι θα λιώσει το σπανάκι και θα γίνει μια πάρα πολύ ωραία, ούτε λεπτή ούτε και χοντρή πίτα. Θέλω να βάλετε παντού την ίδια ποσότητα. Μην είναι άδειες οι γωνίες μου. Κλείναμε τα χεράκια μας και κάνουμε το εξής. Τα φύλλα που έχουμε βάλει δεξιά και αριστερά θα διπλώσουμε έτσι. Εδώ βλέπετε. Έτσι προς τα μέσα. Βάζουμε ελαιόλαδο και στη γωνία και στις άκρες παντού. Να γίνει τραγανό το φύλλο μου. Έκανα μια ωραία φωλιά τώρα. Βλέπετε. Και ελαιόλαδο από πάνω. Ακόμα μια κουταλιά. Και κάνουμε κάποιες τσακίσεις από την πάνω μεριά, ώστε να γίνει τραγανό, να έχει αέρα το φύλλο μου. Και εδώ στην άκρη, μην ξεχνάτε τις άκρες τώρα. Μην πατάτε τη πίτα σας προς τα μέσα, θέλουμε να είναι αφράτη. Και το πάνω φύλλο το θέλω ευθεία. Πατήστε πολύ απαλά, έτσι να έχει ωραία εμφάνιση η πίτα μου. Τώρα θα προσθέσω από την πάνω μεριά ελαιόλαδο. Και θα προσθέσω και λίγο νερό. Έτσι θα γίνει τραγανό το φύλλο μου.
αλείψτε να πάει παντού. Θέλω να πάρετε ένα μαχαίρι. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Ένα μυτερό μαχαίρι. Και θα ανοίξετε τρύπες. Όχι μέχρι κάτω. Μην τρυπήσετε μέχρι κάτω. Δεν θέλω να φύγουν τα υγρά της πίτας κάτω. Ψήνουμε την πίτα μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 250 βαθμούς Κελσίου. Όταν πάρει το αναμενόμενο χρώμα που επιθυμούμε, τότε θα σκεπάσουμε με ένα χαρτί ψησίματος. Ψήνουμε τουλάχιστον για 1 ώρα στη μέση του φούρνου. Όταν περάσουν 30 λεπτά, τότε θα βγάλουμε το ταψί από το φούρνο και θα το γυρίσουμε ανάποδα. Τι εννοώ? Θα γυρίσουμε την πίτα μας ανάποδα. Έτσι. Αυτό είναι για τους φούρνους που καίνε μονόπλευρα, ώστε να μην μας καεί από τη μια πλευρά και από την άλλη να μην ψηθεί. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα γυρίσουμε την πίτα μας πάνω σε μια σχάρα και θα την αφήσουμε για λίγο να σταθεί. Δεν θα την αφήσουμε μέσα στο ταψί, γιατί θα υδρώσει η πίτα μας και πολύ απλά από την κάτω τη μεριά θα μαλακώσει το φύλλο και αυτό δεν το θέλουμε. Εμείς θέλουμε να έχουμε φύλλο είτε στο φύλλο κρούστας είτε στο χειροποίητο που να είναι τραγανό και νόστιμο. Θα κόψουμε λίγο την πίτα μας, έτσι. Ώστε να φεύγουν οι ατμοί, γιατί αυτή τη στιγμή το φύλλο έχει την ιδιότητα και είναι σαν γάστρα, οπότε εγκλωβίζει μέσα τους ατμούς. Μια πρασόπιτα πεντανόστιμη, εύκολη και καταπληκτική. Σας εύχομαι χρόνια σας πολλά. Σας εύχομαι υγεία και ό,τι επιθυμείτε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Να είστε καλά εσείς και η οικογένειά σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!